Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξεσαι ο Θεός ημών, δόξεσαι βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας. Ο πάνταχο παρών και τα πάντα πληρών ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κλείδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ελάσθητη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενίας ημών, ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιεμέν τους οφειλέτες ημών, και μη σε ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε εμάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσπέσομαι το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσπέσομαι Χριστό το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομαι και προσπέσομαι αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των νυκτηρμών σου εξάλειψον το ανομήμά μου. Επιπλέον πλήνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου έστει διαπαντός. Σύμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα. Όπως αν δικαιωθήσαν τις λόγεις σου και νικήσεσαι το κρίνεσθέσε. Η δούγαρα εν ανομίες είναι λήφθην και εν αμαρτίες οικήσεσαι με η μήτυρ μου. Η δούγαρα αλήθεια ανοίγαψε στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντίς με ισόπο και καθαριστήσω με. Πληνείς με και υπέρχιόν αλευκανθήσω με. Ακουτιείς με αγαλίασιν και εφροσύνη να αγαλιάσονται ως θέατα ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλης απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με. Διδάξω ανώμους στα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ότι ή θέλησα θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένη και ταταπεινωμένην ο Θεός σου και εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί το τατήχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου Μόσχους. O God, give heed to help me. O Lord, make haste to help me. May those who seek my soul be dishonored and shamed. May those who plot evils against me be turned back and disgraced. May those be turned back immediately who shame me, saying, Well done, well done. May all who seek you greatly rejoice and be glad in you. And let those who love your salvation always say, Let God be magnified. But I am poor and needy, O God, help me. You are my helper and deliverer. O Lord, do not delay. O Lord, hear my prayer, give ear to my supplication in your trust. Answer me in your truth, answer me in your righteousness. Do not enter into judgment with your servant, for no one living shall become righteous in your sight. For the enemy persecuted my soul, he humbled my life to the ground. He caused me to dwell in dark places as one long dead, and my spirit was in anguish within me. My heart was troubled within me. I remembered the days of old, and I meditated on all your works. I meditated on the works of your hands. I spread out my hands to you. My soul thirsts for you like a waterless land. Hear me speedily, O Lord. My spirit faints within me. Turn not your face from me, lest I become like those who go down into the pit. Cause me to hear your mercy in the morning, for I hope in you. Make me know, O Lord, the way wherein I should walk, for I lift up my soul to you.
Deliver me from my enemies, O Lord, for to you I flee for refuge. Teach me to do your will, for you are my God. Your good spirit shall guide me in the land of uprightness. For your name's sake, O Lord, give me life. In your righteousness you shall bring my soul out of affliction. In your mercy you shall destroy my enemies. You shall utterly destroy all who afflict my soul, for I am your servant. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to men. We praise you, we bless you, we worship you, we glorify you, and we thank you for your great glory. Lord King, Heavenly God, Father Almighty, Only Begotten Son, Lord Jesus Christ, and Holy Spirit, Lord God, the Lamb of God, the Son of the Father, who take away the sin of the world, have mercy on us, you who take away the sins of the world. Accept our supplication, you who sit at the right hand of the Father, and have mercy on us. For you are the only Holy One, you are the only Lord Jesus Christ, to the glory of God the Father. Amen. Every evening I shall bless you, and I shall praise your name forever and unto the ages of ages. Lord, you have become for us a refuge from generation to generation. I have said, Lord, have mercy on me. Heal my soul, for I have sinned against you. Lord, to you have I fled. Teach me to do your will, for you are my God. For with you is the fountain of life. In your light we shall see light. Extend your mercy to those who know you. Grant, O Lord, that in this night we may be kept without sin. Blessed are you, O Lord, the God of our fathers, and praised and glorified is your name unto the ages. Amen. Let your mercy, Lord, come upon us, just as we have hoped in you. Blessed are you, O Lord, teach me your commandments. Blessed are you, O Master, make me understand your commandments. Blessed are you, O Holy One, enlighten me with your commandments. Lord, your mercy remains forever. Do not turn away from the works of your hands. To you belongs praise, to you belongs a hymn, to you belongs glory, to the Father and the Son and the Holy Spirit, now and ever and to the ages of ages. Amen. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τεπάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιου τα πάντα γένετο, τον διημάσους ανθρώπους και διά την μετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας εις Παρθένου και ενανθρωπίσατα, σταυρωθέντα τα υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη μέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ούτης βασιλείας σου και έστε τέλος και στο Πνεύμα, το Άγιον, το Κύριον, το Ζωπιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε Πνεύματος και Λόγον ερέψω με τη Βασίλη Δημήτρη και οφθήσω με Φεδρός πανηγυρίζω και ασογηθωμένος ταύτης τα θαύματα. My mouth and pray the Spirit fill it like David said, to pour out a good word to the Queen and Mother of God. I will celebrate her feast with joy and gladness, and sing to her merrily, lauding her miracles. Υπεραγία Θεοτόκ και σώσον ημάς, Χριστού βιβλών εμψυχώνες φραγισμένης σε πνεύματι, ο Μέγας Αρχάγγελος Αγνή Θεομένος, επεφώνηση χαίρε χαράς δοχείων,
Της της προμήτωρος αραλήθησετε. Most holy Theotokos Eivas, rejoice virgin pride of God, through you was Adam restored to life, and Hades was put to death, the blameless one rejoice. Since you bore the king, we say you are his palace, the fiery throne of the ruler of all, rejoice. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, πρόδον το αμάραντον χαίρε ημών η βλαστήσασα, το μήλον το εύωσμον χαίρε η τέξασα, το ως φραδιόν του πάντων βασιλέως, χαίρε απειρόγα με κόσμου διάσωσμα. Both now and ever and to the ages of ages, amen. We cry out, rejoice to you who are the treasure of chastity. Through you we have risen from our fall, O Lady, rejoice. We believe a sense, the fragrances you send forth, sweet lily and frankincense, costly anointing oil. Ουσούς υμνολόγους Θεοτόκε, οζώσα και αυθόνος πηγή, θείασον συγκροτήσαντας, πνευματικών στερεώσων. Εν τη θεία δόξη σου, στεφάνων δόξη αξίωσον. Establish your servants who extol you, O Mother of God, for they have formed a spiritual choir for you, the living and abundant found. And graciously in your divine glory, give glorious crowns to them. Υπεραγία Θεοτόκες όσον ημάς, στάχην η βλαστήσασα των θείων, ως χώρα ανήρωτος σαφώς, χαίρε ψυχε τράπεζα, άρτων ζωής χωρίσασα, χαίρε του ζώντος ύδατος, πηγή ακένωτος δεσποινά. Most holy Θεοτόκος Σέιβας, for us, the believers, you have mothered, the unblemished bull, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. We therefore call you high and you. Rejoice, you are the mercy seat, from which forgiveness has come to us. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, όρθρος φαΐνος χαίρε ημώνη, τον ήλιον φέρουσα Χριστόν, φώτος κατοικητήριον. Χαίρε το σκότος λύσασα, και του ζωφώδης δαίμονας, ολοτελώς εκμειώσασα. Both now and ever and to the ages of ages, amen. This gate through which the prince alone went, prefigured your body for the Lord, alone came forth from you, rejoice. Your son has shattered Hades' gates. Rejoice, O Lord, and divine gateway of those who are being saved. Ο καθημένος εν δόξη, επί θρόνου Θεότητος, εν εφελικούφι, ήλθεν Ιησούς ο υπερθεός, δια κυράτο παλάμη και διέσωσε τους κραυγάζοντας, δόξα Χριστέ τη δύναμη σου.
Holy Theotokos save us. David saw you as the mountain in the spirit, fertile and rich, where God dwelt, O Lady. Therefore we salute you and sing rejoice. The golden jar with the honey flavored manner of old points to you who held the sweetest heavenly bread of life. Υπεραγία Θεοτόν και σώσον ημάς, ηλαστήριον του κόσμου, χαίρε άχραντε δεσποινά, χαίρε κλίμαξ γήθε, πάντα σαν υψώσα σαχάριτη. Χαίρε η γέφυρα όντως, η μετάγουσα, εκ θανάτου πάντας, προς ζωήν του συντούντασε. Μας όλοι Θεοτόκος εγώ. You are higher than the heavens, O Immaculate, made rejoice. Painlessly you carried in your womb the Lord who founded the earth. We call you seashell, its dye was used in royal cloth, and your own blood dyed the divine flesh of the King of hosts. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, νομοθέτην ητεκούσαν, αληθώς χαίρε δέσποινα, τόντας ανομίας, πάντων δωρεάν εξαλήφοντα, ακατανόητον βάθος ύψος αρήτων, απειρόγαμε, this is both now and ever and to the ages of ages, amen. Crown of hope woven of glory is your Son who is Lord of hosts. So Isaiah said it, we say you have woven it for the world. To you, O Virgin, the fortress and defense of all, and protective wall, and sacred refuge, we sing rejoice. Εξέστην τα σύμπαντα επί τη θεία δόξη σου, σίγαρα πυρόγα με παρθένε. Έσχες εν μήτρα των επί πάντων θεών και τέτο κασάχρονων ιών πάση της υμνούσης εσωτηρίαν βραβεύοντα. Μας όλοι Θεοτόκος εγώ. Rejoice, Virgin Bride of God, you carried in your womb the way and the life, O Mother of the Savior. The world is saved from the flood of sin through you. Awe-inspiring tidings and good news. Rejoice for the Master of all creation abode in you. Υπεραγία Θεοτόκος και σώσον ημάς, ισχύς και οχύρωμα ανθρώπων χαίρε άχραντε, τόπε αγίασματος της δόξης, νεκρός εις άδουν ημών ολόφωτε, χαίρε των αγγέλων χαρμονήν, χαίρε η βοήθεια των πιστός δεωμένων σου. Μας όλοι Θεοτόκος εγώς. Rejoice, fiery chariot of God, the Logos whom you bore. Paradise prefigured you, O Lady. For in its midst was the tree of life, now the Lord. The fruit of your womb is giving life to us who were
subject once to corruption and eat in faith. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, προνημένης δεν Ιησού Χριστός αναβόμενση, χερεβόλης του Παμβασιλέως, δε δοξασμένα και αξιάχουστα, περίς λελαλίντε σαφώς, όρος αλατομητών, χερεβάθος αμέτρητων. Both now and ever into the ages of ages, amen. O Mother of God, rejoice, you are the oyster that produced Christ, the divine pearl of great value. You are the spacious soul, wondrous dwelling place of the Word, O Virgin pure, rejoice. We extol you every day, and you pray to the Lord for us. Την θείαν ταύτην και πάντημο, τελούντες εορτήνη θεόφρονες, της Θεομήτωρος, δεύτε τας γύρας κρωτήσομεν, τον εξαυτής δεκθέντα, Θεόν δοξάζοντες. Most holy Theot, O godly minded believers, come and celebrate this sacred and venerable feast, and thus extol the Theotokos, and clap our hands and glorify our God who was truly born of her. Υπεραγία Θεοτόκες όσον ημάς παστάς του λόγου αμόλυντε, αιτία της των πάντων Θεός αιώς, χαίρε Πανάχραντε των προφητών περίχημα, χαίρε των Αποστόλων το εγκαλόπισμα. Most holy Theotokos, fleece upon which alone the dew for Gideon dripped down once prefigured you, to whom we sing rejoice. From you, O Virgin, did Christ come forth as healing Jew, extinguishing pagan passions all. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, ιδού ψυχαίρε κραυγάζομαι, λιμήνι μην γενούν θαλατεύουσι, και ορμητήριον εν το πελάγι των θλίψεων και των σκανδάλων πάντων του πολεμήτωρος. Both now and ever and to the ages of ages, amen. Cause of joy you inspire us to call you a consumed burning bush and shining pillar of a cloud, because the Lord was in you as well. You always guard the faithful who sing to you rejoice. Παρά τον τίσαντα, αλλά πυρός απειλήν. Αντρίος πατήσαντες, γέροντες εψαλών, υπερήμνητε, ο των πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός. Μας όλοι Θεοτόκος we salute you, rejoice. You bore the Son of Righteousness, and thus the mythical type of chariot applies to you. Old Testament images of vines and ripened grapes point to you who brought forth the Lord, whose blood now gladdens
reverent hearts of the faithful who extol you. Υπεραγία Θεότων και σώσον ημάς, Ιατήρα των ανθρώπων οικίσασα, Χαίρε Θεόν ύμφε, Ιράβος η μυστική. Άνθος το αμάραντον η εξανθίσασα, Χαίρε Δέσποινα, της χαράς πληρούμεθα, και ζωήν κληρονομούμεν. Μας όλοι Θεότοκος έιβας, insufficienta, all languages for poetry and hymns extolling you, for you, O Lady, were raised higher than the seraphim for bearing Christ the King. Now entreat him for us, who honor you to rescue us from disasters that befall us. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, εφημίσε μακαρίζοντα τα πέρατα, και ανακράζησι, Χαίρε ο τόμος ενώ δακτύλο εγεγράπτε Πατρός ο Λόγος Αγνή, ονικέτευε δίπλος ζωής τους δούλους σου, καταγράψε Θεοτόκε. Both now and ever and to the ages of ages, Amen. Servants pray, entreating you in like manner, submit the knee of our hearts. O pure one, lend us an ear and save us, for we are drowning in adversities. And preserve the church from schism and from heresy, O holy Theotokos. Εδάς ευαγής εν τη καμίνο, ο τόκος της Θεοτόκου διεσώσαντον, τότε μεν τυπούμενος, νυν ενεργούμενος, ηγικουμένην άπασαν, αγύριψαλούσαν, τον Κύριον υμνήντε τα έργα, και υπερήψουτε εις πάντας τους αιώνας. Μας όλοι Θεοτόκος έιβας, you welcomed into your womb the Logos. You held in your arms the one who holds all things. You, O Virgin, nursed the one who by his divine command gives food to all a maiden pure. And now we sing to him, oh, all you works of the Lord to the ages, sing praises to the Lord and exalt him beyond measure. Υπεραγία Θεοτόκε και σώσον ημάς, Μωσής κατενόησεν εν βάτω το μέγα μυστήριο του τόκου σου, παιδες προεκόνησα. Τούτο εμφανέστατα, πεσόν πυρός ισταμένη και μη φλεγόμενη, ακύρατε Αγία Παρθένε, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Most holy Θεοτόκος έιβας, we who were left naked through corruption, now wear an imperishable robe through you, who bore the immortal God, Holy Virgin, House of the Light. And we who sit in darkness of our sins have seen the light, as once foretold by the prophet Isaiah. Therefore we sing praises of you to all the ages. O
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νεκροί διασούζω ποιούνται, ζωήν γαρτίν εν υπόστατον εκείσας, ευλαλία λαλή, πρώην χρηματίζοντες, νεκροί αποκαθαίρονται, νοσί διώκονται, πνευμάτων αερίων τα πλήθη, ήτην δε παρθένε πρωτών η σωτηρία. Both now and ever and to the ages of ages, amen. Gave birth to Christ, the word salvation. Through you has humanity been lifted up from the earth to heaven. Rejoice, all blessed Virgin, rejoice. O mighty fortress and protection of the faithful who sin. O all you works of the Lord to all the ages, sing praises to the Lord and exalt Him beyond measure. Άπας γη γενής, κυρτάτρον το πνεύματι λαμπαδοκούμενος, πανηγύριζε το δε αηλωνόν, φύσης γερέρουσα, την ιεράν πανηγύριν της Θεοδήτωρος, και βοάτο, χέρις παμακάριστε Θεοτόκε, αγνία υπάρθενε. Most holy Theotokos, save us. Rescue us, we pray, from foreign invasion and from every other scourge, that we might experience, as a result of the multitude of sins committed by humanity, so that we, the faithful who share the divine and everlasting joy through you, might salute you, O Virgin, and sing rejoice. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, όφθης φωτισμός, ημών και βεβαίως ισόθεν βόμενση, χαίρε άστρον αδειτών, εις αγών κόσμων των μεγάν ηλίων, χαίρε δε μ' ανοίξαν σαν τη κεκλεισμένη αγνή, χαίρε στήλε πύρινε εις άγουσα, εις την άνω ζωή το ανθρώπινο. Most holy Theotokos, save us. In the house of God, let us stand with reverence as we sing with sacred joy. Queen of all the world, rejoice. Rejoice, O Mary, Lady of us all, the only blameless and the fairest among women. Rejoice, living vessel that received the unemptied word, who like ointment was poured into you. Rejoice. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, υπεριστερά ή τον ελεήμον αποκίσασα, χαίρε αηλάρθενε, ως ιον πάντων χαίρε το κάθημα, τον αθλητών στεφάνωμα, χαίρε απάντοντε των δικαίων, θείων
Χριστόν το διάσωσμα. Both now and ever and to the ages of ages of me. Pity us, O God, and spare your inheritance by overlooking now all of our iniquities. For this accepting the fervent prayers of her who without seed gave birth to you on earth, O Christ our God, who in your great mercy will to take on flesh, thus assuming the form that was not your own. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανώθεν Παρθένε, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Αγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανώθεν επέμφυ, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Αγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανώθεν επέμφυ, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Και σύντια σωμάτου φωνή, σωματούμενος εμ, θεωρών Κύριε. Εξίστατο και ίστατο κραυγάζον, προς αυτήν διάφτα. Χαίρε δεις η χαρά εκλάμψη, χαίρε δεις η αρά εκλείψη. Χαίρε του πεσόντος αδάμι ανάκλησης, χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωση. Χαίρε ύψος δυσανάβατον ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος δυσθεώρητον και αγγέλων οφθαλμής. Χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέως καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα.
Χαίρε αστήρεμ φαίνων των ηλιών, χαίρε γαστήρ εν Θεός αρκώσεως. Χαίρε δεις νεοργείται η κτήσης, χαίρε δεις βρεφουργείται ο κτίστης. Χαίρε νύμφη ανύμφε φθέ. Χαίρε νύμφη ανύμφε φθέ. Βλέπουσα η Αγία εαυτήν εν αγνία, φυσί το Γαβρίλ Θαρσαλαίος. Το παράδοξο σου της φωνής δυσπαράδεκτό μου την ψυχή φαίνεται. Ασπόργαν συλληψέως την κύσιν πως λέγεις κράζον αλληλούια. Curious to know knowledge that is knowable to no one, the Virgin cried to the serving angel, how is it possible for a son to be born of inviolate loins? Tell me, please. And he with fear replied to her, albeit shouting thusly, rejoice, initiate of secret counsel, rejoice, assurance of what calls for silence. Rejoice, introduction to the miracles of Christ. Rejoice, consummation of his articles of faith. Rejoice, heavenly ladder by which did God himself descend? Rejoice, bridge that conveys unto heaven earth-born men. Rejoice, wonder most renowned among angels. Rejoice, the wound greatly bemoaned by the demon. Rejoice, who bear the light inexplicably. Rejoice, who declare the manner to nobody. Rejoice, transcending of knowledge of scholars. Rejoice, illumining minds of believers. Rejoice, O unworthy. Divine power of the Most High to effect her conception overshadowed the unwedded damsel, and it made her luxuriant womb to appear as a luscious field for everyone who desires to reap salvation.
while chanting Alleluia. Έκουσα Θεοδόχων η Παρθένος την μήτρα, ανέδραμεν προς την Έλισσα αβε. Το δε βρέφος εκείνης ευθύς, επιγνών των ταύτης ασπασμών έχερε, και άλμασιν ως άσμασιν, ευώα προς την Θεοτό. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού, ακυράντου κτήμα. Χαίρε γεωργών γεωργούσα, φιλάνθρωπων, χαίρε φυτουργών τη ζωή ημών φίουσα. Χαίρε άρουρα βλαστάνουσα, εφορία ικτυρμών, χαίρε τράπεζα βαστάζουσα, ευθυνίαν ηλασμών. Χαίρε ότι λιμώνα, τη τρυφή αναθάλη. Χαίρε ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζει. Χαίρε δεκτών πρεσβεία στη μία μα. Χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα. Χαίρε Θεού προσνητούς ευδοκία, χαίρε θνητών προς Θεόν παρησία, χαίρε νύμφη ανύμφε. Fraught within with confusion, brought about by doubtful thoughts, the temperate Joseph was troubled as he looked upon you, the unwed, and suspected adultery. O blameless one! But when he learned that your conception was by the Holy Spirit, he cried, Alleluia! Alleluia! Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Holy God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages. Amen. All Holy Trinity, have mercy on us. Lord, forgive us our sins. Master, pardon our transgressions. Holy One, visit us and heal our infirmities, for your name's sake. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, both now and ever, and to the ages of ages. Amen. Our Father in heaven, who art in heaven, hallowed be your name. Hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, into the ages of ages. Amen. Once you had taken the faith of Christ into your heart like a suit of armor, you trampled the hostile forces underfoot, having contended much, and you were crowned with heavenly laurels forever as one invincible. Kirillation, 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 kirillation. Kirillation, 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 kirillation. Kirillation, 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 kirillation. Kirillation, kirillation, kirillation. Kirillation, kirillation, kirillation. Kirillation, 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 kirillation. Ο εμπαντίκερο και πάση ώρα εν ουρανών και πηγής, προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέβαιος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προσωτηρίαν διά της επαγγελίας των μελών των αγαθών, Αυτός Κύριε πρόσδεξε και ημών εν την ώρα ταύτη τα συντεύσεις και ήθινον την ζωήν ημών προς τα συντολά σου, τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τα συνείας κάθαρον και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης, τύχησον ημάς Αγίες σου Αγγέλης, είναι την παρεμβολήν αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσουμενη στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσίδου σου δόξης, ότι ευλογητώσει εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιού Πνεύματι και νυν και ειν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χεροβήμ και ενοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνουμε. Εν ενώμετι Κύριε ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επεφάνε το πρόσωπο αυτού εφημάς και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, και πρέσβευε υπέρ ημών Παναγία Παρθένε. Άσπηλε, αμόλυντε, αφθορε άχραντε, αγνή Παρθένε Θεόν ύμφε δέσποινα, η Θεόν λόγον της ανθρώπης την παραδόξου σου κύση ενώσασα, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών της ουρανής συνάψασα, ή των απελπισμένων μόνη ελπής
και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψη των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη βδελήξει με τον αμαρτωλόν, τον εναγή, τον εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλον εμ' αυτόν αχριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου ραθυμία γνώμη δούλο γενόμενον. Αλλός του φιλανθρώπου Θεομήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίσθητη, επεμή το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων προσφερομένην σοι δέησιν. Και των σόνιων και ημών δεσπότην και κύριων, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος. Και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμων αναδείξει με, και πάρεις όμοια Υιός ελεήμων και συμπαθείς και φιλάγαθος. Εν μεν το παρόντι βίο θερμή προστάτης και βοηθός, τα στον εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε. Και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινά σώψης των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μερίου με Νικολάσεως, και της απορρίτου δόξης του Σουιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσα. Εις και τύχη μη, Δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάριτη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης συν του Ανάρχου αυτού Πατρί και το Παναγίο και Αγαθό και Ζώπιο αυτού Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. And grant to us, Master, as we depart for sleep, rest of body and soul, and preserve us from the gloomy slumber of sin, and from every dark and nocturnal pleasure. Arrest the drives of passion, extinguish the burning arrows of the evil one, which insidiously fly in our direction. Suppress the rebellions of our flesh, and calm our every unearthly and material thought. And grant to us, O God, alert mind, prudent thinking, sober heart, light sleep free of any satanic fantasy. Awaken us at the time of prayer, rooted in your commandments, and having unbroken within us the remembrance of your ordinances.
Grant that we may sing your glory through the night by praising and blessing and glorifying your most honorable and majestic name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and ever and to the ages of ages. Amen. Υπερένδοξε, αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν το Υιό σου και Θεό ημών και έτησε ή να σώσει διά σου τας ψυχάς ημών. The Father is my hope, the Son is my refuge, the Holy Spirit is my shelter, Holy Trinity, glory to you. Την πάσαν ελπίδαν μου είσαι ανάτι η θυμή, Μήτερ του Θεού, φύλαξον με υπό την σκέπην σου. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Είπεν ο Κύριος στις εαυτού μαθητές, εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή και ο πατήρ μου ο Γεωργός έστην. Παν κλίμα εν εμή μη φέρον καρπών έρι αυτών και παν το καρπών φέρον καθέρι αυτών. Ειν απλίον ακαρπών φέρει, η δημής καθαριέστε δια το λόγον ον λελάλικα ημίν. Μείνατε εν εμήν καγό εν ημίν, καθώς το κλίμα ουδύνατε καρπών φέρει αφε αυτού. Εάν μη μείνει εν διαμπέλο ούτως ουδέ ημίς, εάν μη εν εμήν μείνετε, εγώ είμαι η άμπελος, ημί στα κλίματα. Ομένων εν εμήν καγώ εν αυτό το σφαίρι καρπών πολλήν, ότι χωρίσε μου δύναστε ποιήν ουδέν, εάν μη της μείνει εν εμήν, ευλήθη έξω στο κλίμα και εξηράνθηκε συνάγουσιν αυτά και εις το πυρ βάλουσιν και καίτε. Εάν μείνετε εν εμήν και τα ρήματά μου εν εμήν μείνειν, ω εάν θέλετε, τίσεστε και γεννήσετε ημίν. The reading is from the Gospel according to St. John. Let us be attentive. Glory to you, O Lord, glory to you. The Lord said to his disciples, I am the true vine and my Father is the vine dresser. Every branch of mine that bears no fruit he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already made clean by the word which I have spoken to you. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit by itself, unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he is that bears much fruit, for apart from me you can do nothing. If a man does not abide in me, he is cast forth as a branch and withers, and the branches are gathered, thrown into the fire and burned. If you abide in me and my words abide in you, ask whatever you will, and it shall be done for you. Κύριε,
και το πνεύμα Σου. Τα σκεφαλά σήμων του Κυρίου κλείνομεν. Συ Κύριε. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενα σωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεμφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, του Οσίου Πατρός ημών Παϊσίου του Αγιορείτου, Εφόρου και Προστάτου της Αυστραλίας και της Ιεράς ημών Αρχιεπισκοπής, της Αγίας Οσίου Παρθενομάρτυρος Παρασκευής, της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας και του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριάρχου Αλεξανδρίας, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Θεοδόρου, ούκι την ανάμνηση του διακολύβου θαύματος εορτάζουμεν και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσον την δέησιν ημών. Αμήν. Δόρισε ημίν την άφεσιν των παραπτωμάτων ημών. Αμήν. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερήγων σου. Αμήν. Αποδίωξον εφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Αμήν. Ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσοντας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αμήν. Ευξόμεθα υπέρ ειρήνης του κόσμου. Κύριε, ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε, ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Μακαρίου. Κύριε, ελέησον. Υπέρ των απολυφθέντων πατέρων και αδελφών ημών. Κύριε ελέησον. Υπέρ των διακονούντων και διακονισάντων ημίν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς. Κύριε ελέησον. Υπέρ των εντυλαμένων ημίτης εν αξίης εύχεστε υπέρ αυτών. Κύριε ελέησον. Υπέρ αναρίσεως των εχμαλώτων. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ενθαλάσσι καλώς πλεόντων. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ενασθενείες κατακειμένων. Κύριε ελέησον. Ευξόμεθα και υπέρ εφορίας των καρπών της γης. Κύριε ελέησον. Και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Αιωνία η μνήμη αυτών. Είπομεν και υπέρ εαυτών, το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Την ωραιότητα της Παρθενίας σου και το υπέρ λαμπρών το της αγνίας σου ο Γαβρίλ Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καθίστε δύο λεπτά. Με την χάρη του Τριαδικού μας Θεού,
και την ευλογία που μας δίδει η περίοδος της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, κλείουμε την πρώτη εβδομάδα της Αγίας Σαρακοστής και υμνήσαμε την Παναγία Θεοτόκον. Και μου κάνει εντύπωση, όπως κάθε χρόνο, αλλά όσο παρακολουθάμε τις ακολουθίες της Αγίας Εκκλησίας μας, αρχίζουμε και ίσως διαφορετικά να βιώνουμε αυτή την περίοδο. Κάθε φορά που τελείται η Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή, βιώνουμε κάτι διαφορετικό ή μάλλον πρέπει να βιώσουμε κάτι διαφορετικό. Κάθε αγώνας για μας πρέπει να είναι και μία αποκάλυψη. Κάθε αγώνας είναι μία κάθαρση. Γιατί αν δεν υπάρχει κάθαρσης και αποκάλυψης μέσα στον αγώνα μας, σημαίνει ότι ό,τι κάνουμε και ό,τι τελείται, το βιώνουμε όχι με την καρδιά μας, αλλά τυπικά, επειδή έτσι το έχουμε παραλάβει και έτσι έχουμε συνηθίσει. Αλλά προς Θεού, η ύμνη της Εκκλησίας, οι ακολουθίες αυτές που είναι εμπνευσμένες από το Άγιο Πνεύμα, δεν είναι κάτι τυπικό, αλλά, όπως είπαμε, μία μεγάλη αποκάλυψη. Μέσα στους χαιρετισμούς της Θεοτόκου, για παράδειγμα, είναι ολόκληρη η θεολογία της Εκκλησίας μας. Η θεολογία του Τριαδικού Φωτός, η θεολογία της φύσεως του Χριστού, της ανθρώπινης και της θεϊκής, το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, το Πανάγιον Πνεύμα και το ρόλο το οποίο έπραξε η Παναγία μας σε όλα αυτά. Χωρίς την Παναγία δεν υπάρχει αποκάλυψης. Προχθές τον Εσπερινό της Συγχωρήσεως μου έκανε εντύπωση, για πρώτη φορά πρόσεξα, πως ο Εσπερινός τελειώνει με τον ύμνον «Πάντων προστατεύεις αγαθήν». Όπως ξέρετε, όταν τελειώνουμε τον Εσπερινό, τελειώνουμε με την απόλυση και το διευχόν. Και ουδέποτε δεν ψέλνουμε αυτόν τον ύμνο της Παναγίας «Πάντων προστατεύεις αγαθή» σε κανέναν Εσπερινό, εκτός από τους κατανυκτικούς Εσπερινούς της Σαρακοστής. Κανένας Εσπερινός δεν τελειώνει με αυτόν τον ύμνο. Τον ύμνο τον ξέρετε, τον γνωρίζετε από την παράκληση που ψέλνετε στην Παναγία. Και μου έκανε εντύπωση πως τέλειωνε ο Εσπερινός και κατά τον τυπικό οι ψάλτες αρχίζαν να ψέλνουνε «Πάντων προστατεύεις αγαθή». Και όπως λέμε, πάντοτε από συνήθεια θυμάμαι να ψέλνετε στο τέλος αυτός ο ύμνος. Φέτος όμως, όταν άρχισαν οι ψάλτες να ψέλνουν τον ύμνο και εμείς οι ιερείς με τη σειρά μας πηγαίναμε και παίρναμε συγχώρηση και την ευλογία του Επισκόπου μας, άκουγα τον ύμνο και έλεγα μέσα μου, πράγματι η Παναγία για μας γίνεται ένας συνοδοιπόρος στην πνευματική μας ζωή και στον πνευματικό μας αγώνα. Και δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο ότι οι Άγιοι Πατέρες, μετά από τον Εσπερινό της Συγχωρήσεως, αυτόν τον κατανυκτικό Εσπερινό, βάζουν τον ύμνο της Παναγίας. Και τελειώνουμε και το Μέγα Απόδειπνο πάλι με τον ίδιο ύμνο ή με τον άλλο τον ύμνον τον κατανυκτικό «Σφαγήν σου την άδικον Χριστέ, η Παρθένος βλέπουσα οδυρωμένη ευώαση».
τέκνο γλυκύτατε κτλ. Πάλι ύμνων της Παναγίας. Τις Παρασκευές τις αφιερώνουμε πάλι στην Κυρία Θεοτόκο, στο πρόσωπο της Παναγίας. Και βλέπουμε από όλα αυτά, ενώ ο νους μας συγκεντρώνεται τώρα στα άχραντα πάθη και στην Ανάσταση του Χριστού, ότι η Θεοτόκος παίζει ένα κεντρικό ρόλο μέσα σε όλα αυτά, στην πνευματική μας πορεία. Νομίζω ότι δεν είναι τυχαίο ότι όταν νηστεύουμε και όταν αγωνιζόμαστε, η χάρις της Παναγίας αισθάνεται πιο έντονα. Το έχω προσέξει κι εγώ, για παράδειγμα, όταν έρχονται αυτές οι μέρες της νηστείας, είτε είναι της Αγίας Σαρακοστής, είτε είναι των Χριστουγέννων, είτε είναι το 15 Αύγουστο, αλλιώς αισθάνεται η καρδιά μας όταν διαβάζουμε την παράκληση και τους χαιρετισμούς. Νιώθεις πολύ έντονα την χάρη και την ευλογία της Παναγίας. Γι' αυτό λέω σε πολλούς, αυτές τις μέρες όταν νηστεύετε, να διαβάζετε κάθε μέρα τους χαιρετισμούς της Παναγίας, για να αισθανθείτε την χάρη της. Άκουγα μία ομιλία το πρωί από τον Μητροπολίτη Αθανάσιο Λεμεσού και μας έλεγε και αυτός από τις εμπειρίες του στο Άγιον Όρος. Πριν ακόμα υπάρχουν αυτοκίνητα και όταν λέει με πολύ κόπο και ταλαιπωρία έπρεπε να ανεβούν πάνω στα βουνά του Όρους όταν ξεβαρκάριζαν πράγματα, υλικά τα οποία είχαν ανάγκη και οι μοναχοί έπρεπε να κουβαλήσουν όλα αυτά τα πράγματα, είτε ήταν τροφή, είτε ήταν ξύλα, είτε ήταν τσιμέντα και έπρεπε να τα κουβαλήσουν πάνω στα βουνά, στα καλύβια τους, πάνω στους ώμους τους. Και οι μοναχοί τα κάνανε, κουβαλήσαν αυτό το βάρος. Εκεί κάτω σε ένα καλύβι ήταν και ένας επίσκοπος. Ο επίσκοπος αυτός έγινε μοναχός και λόγω του ότι ήταν γεροντάκι επίσκοπος και επειδή ήταν και δεσπότης, του κάναν μία οικονομία και του δώσανε ένα γαϊδουράκι να έχει για να μην ταλαιπωρείται αυτός και να σηκώνει τα βάρη στους ώμους του, στην πλάτη του. Μια μέρα, λέει, αυτός ο επίσκοπος ήταν και ζέστη και φέρανε πράγματα με το καράβι, κατεβήκαν οι μοναχοί και αρχίσαν να κουβαλάνε. Και σταματήσανε σε ένα σημείο οι μοναχοί για να ξεκουραστούν λίγο, για να κουμπίσουν πάνω σε ένα τοίχο. Και ο επίσκοπος αυτός, κουβαλώντας και αυτός τα πράγματα με το γαϊδουράκι, βλέπει εν όραμα την Παναγία να έρχεται και να σκουπίζει τον ιδρώτα των μοναχών. Πλησίασε και ο επίσκοπος. Όταν πλησίασε ο επίσκοπος το καλογεράκι αυτό, ο γεροντάκος, η Παναγία αντί να πάει σε αυτόν, πήγε στο γαϊδουράκι και άρχισε και σκούπιζε το γαϊδουράκι. Και όταν πλησίασε αυτός, λέει, μα το κόπο το έκανε όλο το γαϊδουράκι. Και από αυτά σας αναφέρω αυτό τώρα, αυτή την ιστορία που μας είπε ο Μητροπολίτης Αθανάσιος, από τις εμπειρίες του, για να δείξουν και σε μας ότι ναι μεν, αυτές οι μέρες είναι μέρες κόπου, κοπιάζουμε, προσευχόμαστε, νηστεύουμε, κουραζόμαστε και έτσι είναι πραγματικά πολλές φορές η πνευματική πορεία. Γιατί έχουμε να αγωνιστούμε με τα πάθη μας, με τις αδυναμίες μας και με τις αμαρτίες μας. Και προσπαθούμε όσο μπορούμε να τις κόψουμε. Πολλές φορές όμως αυτό χρειάζεται ιδρώτα. Γι' αυτό και οι Άγιοι Πατέρες λένε
χύσε αίμα για να λάβεις πνεύμα. Αλλά να ξέρουμε όσο κοπιάζουμε, όσο κουραζόμαστε στην πνευματική μας πορεία προς τον Τριαδικό Φως, δίπλα μας είναι μία Παναγία, μία Μητέρα που μας ξεκουράζει και μας ενδυναμώνει για να συνεχίσουμε την πορεία μας προς τη Βασιλεία των Ουρανών. Εύχομαι οι ευλογίες και οι πρεσβείες της Παναγίας να σας ενδυναμώνουν όλους την Αγία και Μεγάλη Σαρακουστή και με την δύναμή της να αγωνιστείτε για την αγάπη του Τριαδικού μας Θεού. Αμήν.